Ασκήσαμε. Το βάζω, δείχνω τώρα τα ψάρια εδώ κάτω. Θέλω να κάνω αυτό να το κρατήσω. Κι εγώ. Το πάμε αυτό να κρατήσω κι εγώ ένα. Όλο σκύβεται. Εγώ τραβάω τώρα. Μα τώρα σας παίρνω όλους που κρατάτε όλοι ψάρια. Μα πάει, κοίτα λίγο. Τι μου βγήκανε. Πάνω από εκεί είναι αυτός. Άρα τον Αγί. Ναι. Έλα ρε, παπά μου μένει. Είναι μεγάλο. Γιώργο, θα τα ρίξουμε τα μικρά εδώ, μέσα Το μεγάλο ψάρι το πήρα καλά. Μπορώ να το σηκώσω, παπά. μέσα στο αυτό θες τα. Γονά να τα ρίξουμε. Τα μικρά τα ρίχνουμε. Δεν τα παίρνεις, δεν θα τα πάρει. Παίρνει τα, να, πόσα είναι, γεμίζει. Το μεγάλο δεν το παίρνει. Άρχισε τα εδώ, ρε, ρίξατε τα όλα τα μέσα. Πάτε στο αποθήκη.